Αισθάνομαι ιδιαίτερη τιμή και συγκίνηση ως Δήμαρχος της Ορεστιάδος σας υποδέχομαι σήμερα στην πόλη μας. Τώρα που ενδυναμώνει ποικιλοτρόπους με στρατηγικές κινήσεις στις συνοριακές της ζώνες και με την οποία, ωστόσο, πάντοτε προσβλέπουμε σε μια ειρηνική συνύπαρξη. Παναγιώτατε, αποτελεί η ύψιστη τιμή να σας ανακοινώσω ως Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου που σας ανακηρύσσει επίτιμο δημότη του Δήμου Ορεστιάδας. Απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου Ορεστιάδας 316-2014. Ανακήρυξη της αυτού Θειοτάτης Παναγιώτητος του Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινουπόλεως Νέας Ρώμης και Οικουμενικού Πατριάρχη Κυρίου Βαρθολομαίου σε επίτιμο δημότη στα πλαίσια της επισκέψεώς του στον Δήμο Ορεστιάδας την 29ου 2014. Σήμερα, την 19η του μηνός Σεπτεμβρίου του έτους 2014, ημέρα Παρασκευή και ώρα 18:00, το Δημοτικό Συμβούλιο συνήλθε σε τακτική δημόσια συνεδρίαση στην αίθουσα συνεδριάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου. Ύστερα, Οικουμενικό Πατριάρχη, κύριο Βαρθολομαίο. Παναγιώτατε, καλώς ορίσατε. Κύριοι Υπουργοί, Ιερότατε Μητροπολίτα Διδημοτήχου Ορεστιάδος και Σουφλίου, κύριε Δαμασκηνέ, ενδυνόθατε κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου. Η παρουσία μας εδώ ανασύρει μνήμη μας από τα βάθη των αιώνων. Καταρχήν, οφείλουμε να ομολογήσουμε ότι δεν αισθανόμεθα ως φιλοξενούμενοι. Και τούτο ασφαλώς δεν οφείλεται μόνον ότι πολυτιμότερον είχαν και να εγκατασταθούν οι δεσμοί, όπως το είπε ήδη ο κύριος Δήμος, με το Οικουμενικό μας Πατριαρχείο και τους διατηρούν μνήμη και να μεταδίδεται